Η ορυκτή ενέργεια αποτελεί έναν τεράστιο συνοδοιπόρο της ανθρωπότητας από την εποχή που αυτή πρωτοπερπάτησε στον πλανήτη Γη. Η εξέλιξη του ανθρώπου βασίστηκε βαρύτατα στην ικανότητά του να μετασχηματίζει τις πρώιμες πηγές ενέργειας σε ωφέλιμες παροχές προς αυτόν. Ξεκινώντας το μακρύ μας ταξίδι, η φωτιά αποτέλεσε τόσο δυνατό όπλο στο οπλοστάσιο των ανθρώπων που οι αρχαίοι Έλληνες της απέδωσαν θεϊκή υπόσταση και προστατευόμενο προνόμιο μόνον των θεών, με τον Δία εξοργισμένο να τιμωρεί τον κλέφτη Προμηθέα με φρικτά βασανιστήρια όταν την πρόσφερε στους ανθρώπους για να δημιουργήσουν πολιτισμό. Η φωτιά ήταν αποτέλεσμα της καύσης του ξύλου. Τα κατεξοχήν ορυκτά καύσιμα περιλαμβάνουν τον γεάνθρακα, το πετρέλαιο και το φυσικό αέριο. Και οι τρεις αυτές μορφές αποτελούν μη ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Ο λόγος συνδέεται με το γεγονός πως τα ορυκτά καύσιμα δημιουργούνται στο εσωτερικό της γης από οργανικά υπολείμματα φυτών και ζώων που παραμένουν θαμμένα επί εκατομμύρια χρόνια σε συνθήκες πίεσης και θερμοκρασίας. Τα λείψανα των νεκρών οργανισμών εναποτίθεται σε λεκάνες τους πυθμένες των θαλασσών, οι οποίες έπειτα από γεωλογικές αναταράξεις εγκλωβίζονται και είτε παράγουν αέρια είτε πετρώματα ενεργειακά ωφέλιμα προς εμάς. Οι γεάνθρακες είναι ορυκτά που εξορίσσονται από τη γη στα ανθρακορυχεία και δεν θα πρέπει να συγχέονται με το ξύλο ή αλλιώς τους ξυλάνθρακες. Χωρίζονται σε καύσιμους και μη καύσιμους. Ο γραφίτης και το διαμάντι αποτελούν για παράδειγμα μη καύσιμους γεάνθρακες, ενώ στους καύσιμους ανήκουν ο ανθρακίτης, οι λιθάνθρακες, οι φεάνθρακες και οι τύρφοι. Οι μορφές διαφοροποιούνται από την περιεκτικότητά τους σε χημικά στοιχεία όπως το άνθρακα, του οξυγόνου και υδρογόνου, αλλά και από την εξωτερική τους μορφή. Οι γεάνθρακες χρησιμοποιούνται και στον εμπλουτισμό καλλιεργήσιμων εδαφών. Το πετρέλαιο, ή πιο σωστά το αργό πετρέλαιο, είναι ένα μείγμα αερίων, υγρών και στερεών υδρογονανθράκων. Αντλείται από τις πετρελαιοπηγές με γεώτρηση. Συχνά, λόγω εκτόνωσης της πίεσης του εσωτερικού της γης, με τη γεώτρηση το πετρέλαιο αναβλύζει υπό μορφή πίδακα. Το αργό πετρέλαιο γίνεται χρήσιμο σε εμάς μόνο μετά τη δίλυσή του. Τα διηλιστήρια μέσω της κλασματικής απόσταξης παράγουν τα γνωστά σε όλους μας βενζίνη, υγραέριο, ντίζελ, μαζούτ, πετρέλαιο κίνησης και θέρμανσης, την άσφαλτο και άλλα. Ιστορικά, το πετρέλαιο δεν χρησιμοποιήθηκε. Ήταν όμως γνωστό ιδιαίτερα στην περιοχή ανατολικά της Τουρκίας. Η άσφαλτος, ειδικότερα, είναι ένα σώμα στερεό και ιονός ύπαρξης πετρελαίου. Η χρήση της άρχισε στην αρχαία Βαβυλώνα, Ασσυρία και Αίγυπτο για την κατασκευή στεγανών οδοστρωμάτων, ενώ χρησιμοποιούταν και για το βαλσάωμα των μουμιών. Η χρήση του πετρελαίου ουσιαστικά ξεκινά τον 19ο αιώνα με τη ραγδαία εκβιομηχάνηση του κόσμου. Είναι σημαντικό να αναφερθεί πως ο τρόπος δημιουργίας του πετρελαίου έχει πολλές και αλληλοσυγκρουόμενες θεωρίες. Η επικρατέστερη όμως είναι αυτή που προαναφέραμε και που οφείλεται σε ζωικές και φυτικές πρώτες ύλες. Η αποσύνθεση του οργανικού υλικού δημιούργησε υπό την επίδραση αναερόβιων βακτηριών το πετρέλαιο. Το φυσικό αέριο είναι ένα ορυκτό καύσιμο αποτελούμενο κυρίως από μεθάνιο σε ποσότητα μεγαλύτερη του 80%, από εθάνιο σε ποσότητα περίπου 10% και 5% προπάνιο και βουτάνιο. Το υπόλοιπο το καλύπτουν το διοξείδιο του άνθρακα, το άζωτο, το υδρογόνο, το ήλιο και το υδρόθιο. Είναι άχρωμο, άοσμο και αόρατο. Η οσμή του δίνεται τεχνητά ώστε να γίνεται αντιληπτό σε περίπτωση διαρροής. Σε σχέση με τις προηγούμενες μορφές ορυκτών καυσίμων, το φυσικό αέριο έχει τις λιγότερο βλαβερές συνέπειες για το περιβάλλον. Το φυσικό αέριο πρωτοχρησιμοποιήθηκε στην Κίνα το 900 π.Χ. μέσω της διάνοιξης φρεάτων και μεταφορά του αερίου με αγωγούς από μπαμπού. Στην Ευρώπη και την Αμερική η χρήση του φυσικού αερίου δεν ξεκίνησε έως το 1700 μετά Χριστόν. Το κύριο πρόβλημα ήταν πως δεν υπήρχε τρόπος εξαγωγής και μεταφοράς του σε μεγάλες αποστάσεις. Για τον λόγο αυτό, το ορυκτό αυτό έμεινε στο περιθώριο της βιομηχανικής εξέλιξης, η οποία τελικά βασίστηκε στον άνθρακα, το πετρέλαιο και τον ηλεκτρισμό. Οι μορφές ενέργειας αυτές αποτέλεσαν την έκρηξη πολιτισμού που βιώνουμε και ιδιαίτερα απολαμβάνουμε τα τελευταία 150 χρόνια.
Δυστυχώς, η υπερεκμετάλλευση των πόρων αυτών, καθώς και η έλλειψη παιδείας από το γενικό πληθυσμό για την ορθή χρήση της παραγόμενης ενέργειας, έχουν οδηγήσει τον πλανήτη μας και όλους τους έμβιους οργανισμούς σε μια σχεδόν μη αντιστρεπτή κατάσταση. Πιο αναλυτικά θα δούμε τον αντίκτυπο της συμπεριφοράς μας αυτής στο επεισόδιο της βιωσιμότητας.